Κατάλληλο. Επιθυμητή εικονική συνένεση. Το μικρόφωνο είναι 3. Γεια σας! Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι! Καλημέρα να έχετε. Καλό χειμώνα, βρε! Είστε καλά? Βρέχεστε? Βραχήκατε? Πώς μου τι μου κάνετε? Πού μου βρίσκεστε? Όλα καλά, Παιδιά, φοβάμαι μην μου φύγει το παντελόνι. Δεν θα φύγει. Καλή Παρασκευή να έχετε. Σήμερα είναι μια ωραιότατη μέρα που έχει φέρει επιστροφές-καταστροφές. Γιατί ήρθε το κορίτσι μας πριν από λίγες μέρες, αλλά δεν μπορέσαμε να κάνουμε συζήτηση μαζί της λόγω της επικαιρότητας που υπήρχε τότε, να σας θυμίσω. Και είχαμε ανανεώσει το ραντεβού μας. Σήμερα λοιπόν το ανανεωμένο ραντεβού έφτασε και έχουμε κοντά μας Δωρέτα Παπαδημητρίου. Καλησπέρα σας, παιδιά, σας εύχομαι. Γεια σας, καλό τι κάνεις? φθινόπωρο. Πού κοιτάω, εκεί? Όπου θέλεις, θα σε πιάσουμε. Καλό φθινόπωρο να έχουμε. Υγεία και Μα τι είναι ευτυχία. αυτό το πράγμα, ρε? Θέλω να καταγγείλω ότι οι ερχόμενοι εδώ είχαν νεράκι εδώ και έπινα. Με το που πάει να ξεκινήσει η κοπή μου παίρνουν και το νερό. Γιάννη, εδώ πέρα με τι. Υπό τι συνθήκες δουλεύουμε? Επειδή μιλάμε για το Survivor, το ζούμε κιόλας, δεν έχουμε ούτε νερό. Τι θα γίνει? Το νερό το δίνουμε με το σταγονόμετρο. Μάλιστα, σε κάθε break, να ξέρεις. Α, ευχαριστώ. Επίσης, αν τα πάμε καλά, μπορώ να ζητήσω να έχεις και καφέ. Τι μου λέει? Έχουμε και αυτή την ειδική μεταχείριση λέγεται αυτό. Και επίσης, αν πεινάζει ο καλεσμένος, δικαιούται και λίγο φαγητό. Όχι, εντάξει, δεν πεινάμε. Αλλά θα πρέπει να περάσει μια δοκιμασία γιατί είναι σαν έπαθλο. Αχ, σε παρακαλώ, πρέπει να απαντήσεις σε όλες τις ερωτήσεις που θα σου θέσουμε. Εντάξει, θα απαντήσω σε όλες, παιδιά. Τι κάνεις, Δωρετίνη? Είμαι πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Ξεκουράζεσαι? Όχι ακριβώς. Κάνουμε παζάρια. Δεν έχουμε τελειώσει με τα γυρίσματά μας ακόμα. Θα τελειώσουμε τώρα την ερχόμενη εβδομάδα, πρώτα Θεός. Πότε ολοκληρώνεται? Εκεί, τέλος Ιουνίου. Θα ολοκληρώσουμε για φέτος. Ρωτάω για να καταλάβω κι εγώ πότε ολοκληρώνω, γιατί δεν έχω καταλάβει. Πιστεύω ότι θα ολοκληρώσουμε κάπως ταυτόχρονα όλοι μαζί. Τι ωραία που θα είναι. Κατά τις αρχές Ιουλίου. Μας βλέπω να ολοκληρώνουμε. Εγώ μπορεί να καθυστερήσω λίγο. Εσύ μπορεί να σε πάρει λίγο παραπάνω. Ξεκίνησες και λίγο πιο μετά, άλλωστε. Ναι, η αλήθεια είναι. Εγώ είχα χαλαρό χειμώνα, εσύ δεν ξέρω. Έμαθα ότι δεν είχες ξεκουραστεί καθόλου το διάστημα. Εγώ μαζί με την παράσταση που κάναμε με τον Νίκο Μουτσινά στο Πειραιώς 131, τους από πάνω. Που και σε και τους είχες δει και σου άρεσαν και πολύ από ό,τι θυμάμαι. Ζημιά πάθαμε. Κουκλά μου, εμείς εκεί επιτελούμε έργο κοινωνικό. Το κατάλαβα. Δηλαδή έρχονται φίλοι μας. Φαίνεται τον κόσμο κοντά. Ενώνουμε τους ανθρώπους. Μια πολύ καλή συνεργασία, μια πολύ καλή παραγωγή. Οφείλω να το πω τώρα ειδικά. Δεν να το πω. Είμαι κάπως αναγκασμένη. Και μετά, όταν ξεκίνησε και το μπαζάρι, καταλαβαίνεις ότι μια τρέλα. Παιδιά, αυτά υποχρεώσεις. Εντάξει, τώρα έχουμε μόνο το μπαζάρι, όλα είναι καλύτερα και πιο ξεκούραστα. Και από τέλος Αυγούστου, αν όλα πάνε καλά και έτσι όπως τα έχουμε οργανώσει, γιατί δεν ξέρουμε και τι μας ξημερώνει, όπως καταλαβαίνεις, θα ξαναμπούμε να κάνουμε κι άλλα πράγματα. Διακοπές που θα πας? Πού θα πάω? Θα πάω στη Σκιάθο. Ας το καλό. Κούκλα μου, το έχω ήδη κανονισμένο. Να σου πω κάτι τυχαίο. Τι? Θα ρωτήσω, αλλά να σου πω, δεν μπορώ να το αντέξω αυτό το πράγμα πια με το ακουστικό. Ας κατέβει κάποιος με πλακάτ, δεν σε καταλαβαίνω. Δεν ακουγόμαστε? Όχι, είναι ένα εσωτερικό δικό μας θέμα το οποίο πρέπει να λύσουμε. Ακούω μόνο φωνές, όπως και η Ζαντάρκ. Δεν ακούω ποτέ προτάσεις. Ωραία. Έλεγες λοιπόν να πας στη Σκιάθο. Έλεγα ναι, ότι εντελώς δεν έχει να κάνει, όπως καταλαβαίνεις, αυτό με τον φίλο Αγγελόπουλο. Χαμηλώστε τα κινητά σας. Θα πάω γιατί δεν έχουμε πάει στη Σκιάθο ποτέ διακοπές. Είναι πάρα πολύ ωραίο νησί, να ξέρεις. Εγώ έχω πάει και με τη μαμά και τον μπαμπά και με φίλους. Θα πάρω τα παιδάκια μου και θα πάμε λοιπόν εκεί κατά τον Αύγουστο. Οικογενειακός θα πας? Ναι, με τα παιδιά θα πάω. Τι, δεν βραβά μόνη μου? Όχι, Ελένωρα μου, δεν χρειάζεται. Θα πάμε με τα παιδιά και θα δούμε, θα κάνουμε και άλλα πράγματα, ναι. Λοιπόν, το ρετάκι. Survivor βλέπεις? Ελπίζω. Παιδιά, δεν βλέπω καθόλου Survivor. Περαστική. Δεν μπορώ και να μην βλέπω, γιατί τα παιδάκια μου, και ειδικά ο μεγάλος που με τα αγωνίσματα και όλα αυτά είναι αθλητής. Τον έχεις βάλει? Να κάνει τι? Στον αθλητισμό. Εννοείται και εσύ έχεις υπάρξει αθλήτρια. Ο μεγάλος είναι μπαλαδόρος, είναι ποδοσφαιριστής. Άντε! Βέβαια. Είναι ποδοσφαιριστής. Το έχει δηλαδή. Αλήθεια, ναι. Θα τον δούμε αργότερα. Θα δούμε τώρα, είναι και μικρός ακόμα. Αλλά γενικά είναι η αγάπη του μεγάλη. Από 3 χρονών είμαστε στην μπάλα. Από πολύ μικρός. Μπράβο το παιδί. Ο μικρός είναι μπάσκετ. Έχεις πιάσει και τα δύο. Βέβαια. Και τα δύο βασικά. Άρα τρέχεις από το ένα στο άλλο. Από τρέξιμο πολύ. Βλέπεις αγώνα μπόλικο. Βέβαια. Τους αφήνεις να βλέπουν το Survivor, έτσι? Τους αφήνω να βλέπουν. 13 είναι σχεδόν ο μεγάλος και
11,5-12 μικρός. Τους αφήνω γιατί. Γιατί μεγάλωσαν τόσο πολύ. Ναι. Θα σας ενημερώσω ότι εγώ την Ντορέτα την ξέρω χρόνια. Πολλά χρόνια. Έχουμε κάνει ωραίες διακοπές στη Σκιάθολο, στη Σαντορίνη, ξενύχτια, αυτό. Εκείνα τα ανέμελα όλα αυτά τα ανέμελα χρόνια. Που ακριβώς δεν θα πω ότι μας ένοιαζε από αυτό που ελίζουμε. Ναι. Μας ένοιαζαν πράγματα όχι πολύ σημαντικά. Που δεν είχαν πολύ σημασία, αλλά τέλος πάντων. Ναι, βέβαια τους αφήνω. Τους αφήνω γιατί εντάξει, έχουν μεγαλώσει έτσι κι αλλιώς τα παιδιά, δεν είναι και μωρά και θεωρώ ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν θα επηρεάσει το πρόγραμμα αυτό, το πώς τις εικόνες και τις ιδέες και τις απόψεις των παιδιών. Εστιάζουν τα δικά μου τα παιδιά τουλάχιστον πιο πολύ στο αγωνιστικό κομμάτι και νομίζω τα περισσότερα παιδιά, δηλαδή από συμμαθητές τους. Το βλέπουν όλοι, όπως καταλαβαίνεις, και μιλάνε στα τηλέφωνα και αυτά. Όλο τους το θέμα είναι ποιος θα κερδίσει, ποιος θα χάσει. Δεν είναι όλο το υπόλοιπο, το reality, το κομμάτι του Survivor. Τα παιδιά τουλάχιστον δεν νομίζω ότι τα ενδιαφέρει και ιδιαίτερα. Θα σου τέριαζε να ξέρεις να πας, θα το σκεφτόσουν ποτέ, θα πήγαινες? Γιατί είσαι αθλητική, είσαι αντεκτική, είσαι αγωνιστική. Θα πήγαινα άμα μπορούσαμε να το κάνουμε κάπου στην Ελλάδα, να φεύγουμε το πρωί, να πηγαίνουμε να τρέχουμε. Ναι, και το μεσημέρι να γίναμε σπίτι μας. Γιατί δεν μπορώ να λείψω από τα παιδιά. Ναι. Πιστεύω ότι θα μου ήταν τόσο δύσκολο να το διαχειριστώ αυτό το κομμάτι ψυχολογικά, που θα με επηρέαζε και σε όλο το υπόλοιπο μέσα στο παιχνίδι. Ναι. Είναι και αυτό ένα κομμάτι του κατά πόσο ένας μπορεί να είναι πραγματικό survivor, έτσι, να μπορέσει να αντιγλάρει και το κομμάτι το συναισθηματικό. Φυσικά. Θέλω να σας πω ότι σήμερα έχουμε πολλά αποκλειστικά. Ωραία. Πετάνε τα ίσια μαλλιά. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, ενώ έχω το φυσικό ίσιο μαλλί, νιώθω ότι με ενοχλεί. Ξέρεις τι, είναι αυτό που είναι. Και το έχουμε και δύο σήμερα, δεν πειράζει. Είναι λίγο τίκ. Θα περάσει. Και το έχουμε και δύο αυτό το τίκ. Σήμερα είναι εκνευρισμού η εκπομπή. Θέλω να σας πω ότι έχουμε πολύ ωραία και αποκλειστικά θέματα. Εκτός το ότι έχουμε πράγματα που δεν έχετε δει μέσα από το Συμβούλιο το τελευταίο, που αφορούν σε Βρυδίκη και Ντάνο και θα το δείτε μόλις επιστρέψουμε. Έχουμε και πάρα πολύ ωραίο αποκλειστικό θέμα Χρανιώτη. Βέβαια. Ο Χρανιώτης μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε κανονίσει για σήμερα που είσαι εδώ, επειδή στο χρωστάμε για την περασμένη φορά, αλλά και για τους τηλεθεατές μας, επειδή είναι η μέρα Παρασκευή που τις Πέμπτες δεν έχουμε επεισόδιο και εμείς θέλουμε να είναι ευχαριστημένοι οι τηλεθεατές μας αυτό που τους δίνουμε. Έχουμε όλα αυτά τα ωραία αποκλειστικά, όπως επίσης και ωραία βίντεο που έχουμε ετοιμάσει λίγο πριν την τελική ευθεία, τόσο για τους μαχητές όσο και για τους διάσημους. Έχετε να δείξετε τίποτα για το αγώνισμα της Κυριακής? Θα έχω τετράλεπτο. Κάτσε τώρα, παραγγελιές. Η παραγωγή μας τι κάνει στον Άγιο Δομήνικο? Ξύπνησε, θα μας στείλει κανένα τετράλεπτο. Μου έστειλε λέει αποκλειστικό Χρανιώτη, μη μιλάς. 12 λεπτά, το παίρνω πίσω. Αγαπώ Γιάννη. Πάμε σε διαφημίσεις. Μα Γιώργο τον λένε. Ποιον? Το Χρανιώτη. Όχι παιδί μου, Γιάννη λένε το Γκρίο. Εντάξει, οκ. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά και πάλι κοντά σας. Επιστρέψαμε λοιπόν και πάλι κοντά σας και είμαστε έτοιμοι σιγά σιγά να αρχίσουμε με τη βοήθεια της Ντορέτας να σχολιάζουμε τα όλα όσα γίνονται μέσα στο παιχνίδι. Θέλω καταρχάς να μου πεις με ποια ομάδα είσαι, με τους μαχητές ή με τους διάσημους? Αλλάζω τέτοιο στρατόπεδο κάθε τόσο, αναλόγως. Τώρα, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα και τόσοι λίγοι παίκτες που έχουν μείνει, νομίζω ότι πια έχω αρχίσει να σκέφτομαι πιο ατομικά. Δηλαδή, ποιον θα ήθελα να κερδίσει, πια δεν πάω με ομάδες. Άλλωστε, η ομάδα των διασύμων έχει κιόλας. Έχουν μείνει δύο άνθρωποι πια. Δεν είναι ομάδα, είναι ζευγάρι πια. Θέλεις να πεις εσύ ατομικά ποιον ψηφίζεις και ποιον θεωρείς έτσι ότι θα ήθελες να πάρει το... Δεν θα ήθελα να σου πω ποιος θα ήθελα να πάρει, γιατί νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, και πραγματικά το πιστεύω αυτό, όσοι έχουν καταφέρει και έχουν μείνει μέχρι τώρα και με όλο αυτό που έχουν περάσει και με όλη αυτή, δηλαδή έχουν υπάρξει επεισόδια που τους έβλεπα και έλεγα Θεέ μου πόσο πολύ ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι αυτοί εκεί. Εσύ αν θα πήγαινες, ποιο κομμάτι θα θεωρούσες θα σε δυσκόλευε? Πες ότι δεν έχεις παιδιά και ότι δεν έχεις το κομμάτι της επικοινωνίας. Ποιο κομμάτι πιστεύεις ότι θα σε δυσκόλευε περισσότερο? Μην μου πεις το αγωνιστικό, δεν το πιστέψω. Όχι, το αγωνιστικό δεν θα με δυσκόλευε. Θα μου άρεσε πάρα πολύ το αγωνιστικό. Πιστεύω θα ήταν αυτό που θα μου έδινε όλη την ενέργεια για να αντέξω όλο το υπόλοιπο. Νομίζω ότι θα με δυσκόλευε περισσότερο το κομμάτι, τα κοριτσίστικα κομμάτια. Δηλαδή η απλησιά,
Κάποια έντομα, κάποιοι σκορπιοί έχω δει υπάρχουν εκεί, ζουν ανάμεσά τους, κάποια ποντικάκια. Όλα αυτά εγώ τα φοβάμαι λίγο. Είσαι τέτοια αλήθεια? Ναι, δεν τα μπορώ τα έντομο-τροκτικά. Όχι. Η πείνα, ας πούμε, θα στρώμανε. Η πείνα πιστεύω ότι θα ήταν κάτι που θα με ταλαιπωρούσε στην αρχή, μέχρι να τη συνηθίσω και μετά θα ήμουν OK με αυτό. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς είναι βέβαια, γιατί δεν το έχω ζήσει και ποτέ και τώρα πολλά λόγια λέμε εμείς όλοι που είμαστε στον καναπέ μας και το παρακολουθούμε. Αλλά θεωρώ ότι από ένα σημείο και μετά, εντάξει, θα κλείνε λίγο το στομάχι μου, θα κατάφερνα περισσότερο να το διαχειριστώ. Αλλά η απλησιά, τα έντομα, τα ποντίκια, δεν ξέρω. Οι διάσημοι ωστόσο έχουν αντέξει, έχουν μείνει δύο. Είναι ο Ντάνος, είναι η Ευρυδίκη, είναι Κοίτα τώρα πώς τα έφερε η ζωή. Δεν είναι φοβερό. Γιατί όλη τη διάρκεια του Survivor συζητάμε ο Ντάνος, η Ευρυδίκη. Υπάρχει όλο αυτό το πράγμα γύρω από αυτά τα δύο πρόσωπα που μπορεί να είναι και εντελώς στη φαντασία όλων μας ή να μην υπάρχει τίποτα, ξέρεις, από όλα αυτά που λέγονται κατά τη διάρκεια τόσο καιρό. Αλλά μείνανε τελικά οι δυο τους. Είδες πόσο περίεργο. Είδες, γι' αυτό στη ζωή πρέπει να μάθεις να προσαρμόζεσαι και να ελύσεσαι. Να προσαρμόζεσαι και τίποτα δεν είναι και τυχαίο. Ξέρεις, όλα γίνονται κάπως για κάποιο λόγο. Μία ανάσα λοιπόν πριν από τον τελικό. Οι δύο των διασύμων, ο Ντάνος και η Ευρυδίκη, τα καταφέραν, έχουν μείνει, έχουν φτάσει. Τώρα να δούμε στη συνέχεια ποιος θα παραμείνει. Αυτό πώς θα γίνει, το ξέρεις? Άκου να δεις, βεβαίως. Εχθές είχε έρθει η Άλκης της εδώ στην εκπομπή. Ωραία. Και της έκανα την εξής ερώτηση. Αν χάσουν την ασυλία τώρα οι διάσημοι, λογικά. Με καταλαβαίνεις, δεν γίνεται. Ένας από τους δύο βέβαια φύγει. Ναι. Έτσι. Ή αν κερδίσουν την ασυλία, αυτός που θα πάρει την ασυλία λογικά θα βάζει τον άλλον στον τάκο, φεύγει ο άλλος. Καλά, εννοείται. Δεν θα γίνει αυτό όμως. Δεν τίθεται θέμα ασυλίας για τους διασύμους. Τελείωσε. Από εδώ και στο εξής, αυτό που θα ορίσει το αποτέλεσμα, σε περίπτωση που πρέπει να βγει ένας από τους δύο υποψήφιους, έχει να κάνει με τη γενική κατάταξη της 24ωρης ψηφοφορίας που είχε γίνει την περασμένη εβδομάδα. Άρα αυτοί, δεν λοιπόν, θα παίζουν για ασυλία, θα είναι όλοι προτιμόμενοι. Οι διάσημοι όχι, μόνο οι μαχητές. Για την ατομική τους. Ακριβώς. Αν λοιπόν τεθεί θέμα να χάσουν το παιχνίδι και καλά για την ασυλία που θα παίζουν οι μαχητές, που θα πρέπει να ανταγωνίζονται και οι διάσημοι θα πρέπει να μπουν και οι δύο υποψήφοι προς αποχώρηση, αλλά θα μείνει αυτός ο οποίος είχε τη μεγαλύτερη δημοτικότητα από την ψηφοφορία που είχε γίνει την περασμένη εβδομάδα. Κατάλαβες. Οπότε τώρα το ποιος θα μείνει ανάμεσα σε Ντάνο και σε Ευρυδίκη έχει να κάνει με το ποιος είναι ο πιο δημοφιλής από την ψηφοφορία εκείνη. Μάλιστα. Οι μαχητές κανονικά διεκδικούν ατομική ασυλία μέσα από το αγώνισμα, γιατί ακόμα είναι μπόλικοι. Ναι. Σε λίγο θα αρχίσουν να στερεύουν. Το παιχνίδι δεν θα γυρίσει παρά μόνο σε 3 σενάρια σε ατομικό, σε περίπτωση δηλαδή που φύγει η Σάρα, οπότε θα είναι άνισο για την Ευρυδίκη να παίζει με έναν άντρα. Να παίζει με άντρες. Σε περίπτωση που τραυματιστεί ένας από τους δύο διάσημους. Και η άλλη περίπτωση είναι σε περίπτωση που. Το είπαμε αυτό με τη Σάρα. Ποιο ήταν το άλλο, θύμισέ μου. Ο τραυματισμός και τι υπάρχει και κάποιο άλλο σενάριο το οποίο μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή. Με συγχωρείτε, θα το θυμηθούμε. Να ρωτήσω κάτι και θα μείνουν 4 στο τέλος. 4 στον ημιτελικό, έτσι, και 2 στον τελικό. Θα υπάρχουν 2 ψηφοφορίες, μία του ημιτελικού και μία του τελικού, που θα δώσει και το τελικό αποτέλεσμα. Άρα, και θα γίνουν στην Ελλάδα, να ξέρεις, ημιτελικός και τελικός. Άρα ο νικητής θα βγει από την ψηφοφορία του κόσμου. Ακριβώς. Ή θα υπάρξει αγώνισμα? Ακριβώς. Θα βγει από την ψηφοφορία του που θα ξαναγίνει η ψηφοφορία. Θα γίνουν άλλες 2 ψηφοφορίες, μία για τον ημιτελικό και μία για τον τελικό. Ωραία, για να καταλάβουμε τι λέμε. Αυτά τα νέα σε επανάληψη. Μπράβο. Και τώρα εμείς θα πάμε να δούμε την πορεία του Ντάνου και της Ευρυδίκης, τους δύο διάσημους που έχουν καταφέρει να φτάσουν μέχρι αυτή την τελική γραμμή, την τελική ευθεία. Παλιάρα, πού είσαι ρε? Έλα δεν κοιμηθούμε όλοι εδώ. Να μην κοιμήθηκα. Τι να κάνουμε? Κάνουμε καλά στην ομάδα. Έχουνε θα απλώς βρούμε τα ανάστερά. Βρούμε τα αποκλείεται, δεν γίνεται. Γιώργο, ηρέμησε. Γιώργη, έλα εδώ, ηρέμησε. Για ηρέμησε λίγο. Δεν έγινε τίποτα, πάμε δυνατά.
Νομίζω ότι πήγα καλά στο αγώνισμα. Και είναι και ίσως η μοναδική ευκαιρία που ψηφίζει η ομάδα για να φύγει κάποιος. Και συνήθως πάντα, από ό,τι άκουσα και είδα λίγο, ψηφίζουν λίγο τους πιο... Δεν μπαίνει αυτό λόγο, απλά λίγο έδειξα, ας πούμε, ότι μπορώ να έχω κάποιες δυνατότητες καλές. Από την άλλη, ακριβώς επειδή όλοι είδαμε αυτές σου τις δυνατότητες και το πόσο καλός παίκτης είσαι, η λογική δεν λέει ότι έναν τέτοιο παίκτη τον θέλεις στην ομάδα σου για να βοηθήσει την ομάδα σου να κερδίσει? Αυτό που λες είναι το αντίθετο ακριβώς. Ναι. Η λογική αυτό λέει, αλλά... Άρα? Μάλλον δεν σκέφτηκαν με αυτόν τον τρόπο. Άρα με ποιον τρόπο λες ότι σκέφτηκαν? Με το να βγάλουν έναν καλό παίχτη, γιατί από εκεί και πέρα οι ψηφορίες είναι μέσω του κοινού και κάποιοι, ας πούμε, κατ' εμέ είναι λάθος. Και εγώ δεν το περίμενα, αλλά... Είσαι υπερβολικός. Σηκώθηκες και έφυγες τώρα και καλά να δείξεις ότι σε ενόχλησε τόσο πολύ. Εγώ προσωπικά ό,τι έχω να δείξω το δείχνω μπροστά σου. Άλλοι είναι κολοτούμπες εδώ μέσα, άλλοι είναι κολοτούμπες, οι ψεύτες, εσύ. Κολοτούμπας και το πρόσωπο. Έτσι φάνηκε. Από τη στιγμή που με αποκάλεσες εμένα έτσι... Ας δεν θέλω, τι να μου πεις για το... Όταν σου μιλάω θα με κοιτάς. Από την αρχή του μάτς να μιλάτε! Ηρέμησε, αγόρι μου. Τώρα θα το πάθουμε αυτό. Τώρα. Ωραία, ηρέμησε. Ήρεμος είμαι εγώ. Ωραία, ήρεμος. Εσείς δεν είστε ήρεμοι. Όλοι είμαι. Αγόρι μου, ηρέμησε, δεν θέλει κανένα, σου λέει. Αυτό σου λέω. Εντάξει, εγώ είμαι ήρεμος. Ας την εκεί. Δεν θέλει κανένα. Δεν έχει το δικαίωμα να ηρεμήσει. Άρα, παιδιά. Από εκεί πριν ένα άλλο να φτιαχτώ, να κάνω μπάνια, λέω πάθη και σε κανένα λόγο. Τι έγινε? 1, 2, 3, σπαλιάρα! 1, 2, 3, χαλιάρας! Όλοι με τους άλλους μπερδεύεις. Γιατί κοιτούσα το σπαλιάρα. Παρότι είμαστε στην Καραϊβική, το μόνο που δεν τρώμε, εσείς βασικά το τρώτε, εμείς δεν τρώμε καθημερινά το ψάρι. Δεν με θέλατε, με διώξατε. Καλά δεν το κάνετε. Δεν ξέραμε. Καλύτερο δωράκι μας κάνατε. Βγάλω κανένα μεγάλο τώρα θα μόνοι μας. Μας δώσατε τον Τάνο. Δωράκι τέτοιο, πακέτο. Με κορδέλα. Κορδέλα, πάρτε το παιδιά, καλώς ήρθατε στην Καραϊβική. Κούτσα μια και κούτσα δυο, στη ζωή στο ρήμα δυο. Μεροδούλη, ξενοδούλη, δεν ανούλη αφέντες τούλη. Ούλη, δούλη, αφέντικο και μ' αφήναν νηστικό. Και μ' αφήναν. Τι κάνει το λάθος και περάστε ένα φίδι από εδώ. Μυστικό. Άιντε τσόνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο. Αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς. Καλά. What can we do for this? I don't know. It's difficult, eh? Very big mess. You couldn't say, fading away. I hear whispers all around, but I'm still away. I could reach for the stars, but I know it won't be heaven. Would you catch me if I fall?
παιδιά, είμαι εντάξει. Είμαι εντάξει, αφήστε με λίγο να πάρω. Αφήστε με! Αφήστε με! Κατάλαβα ότι μου λείπουν πολλοί δικοί μου άνθρωποι πίσω. Οι συνθήκες δεν βοηθούν. Δηλαδή όταν δεν έχεις να φας, όταν μπορεί να κρυώνεις το βράδυ, μπορεί να βρέχεσαι. Είναι πολύ σκληρό για έναν άνθρωπο, πόσο μάλλον όταν είσαι μια γυναίκα, το να ζεις υπό αυτές τις συνθήκες. Εγώ γενικότερα, προέρχομαι από μια πάρα πολύ δεμένη οικογένεια, όπου ποτέ δεν είχα λείψει τόσο καιρό. Και δεν ξέρω, ίσως αυτό να με κρατάει πάρα πολύ πίσω. Σπάνιο αυτό. Εντάξει, πάμε. Γιατί έχω μάθει ότι στο σιδέρωμα είσαι top. Αφού ξέρεις είμαι πολύ καλή νοικοκυρά. Πες μου τώρα σοβαρά, σιδέρωσες το μαλλί σου? Ναι. Αυτό τώρα δεν είναι σιδερωμένο? Το στέγνωσα με το πιστολάκι. Ναι. Και έτσι άνοιξα την ντουλάπα, βρήκα μια σιδερόστρα και ένα σίδερο. Και τι έκανες, δηλαδή άπλωσες τη σιδερόστρα, έκανες το μαλλί έτσι και άρχισες να σιδερώνεις? Πες μου ότι δεν το ξέρεις αυτόν τον τρόπο. Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω κάνει ποτέ γιατί δεν έχω μακρύ μαλλί. Η αλήθεια είναι πως έτσι σιδερώνουν ίσιον παλιά τα μαλλιά τους, οπότε βρήκα αυτή τη μέθοδο για να ισιώσω και εγώ τα μαλλιά μου μετά από 4 μήνες να δω ίσιο μαλλί. Έχει προτεραιότητα το κορίτσι μας, πρέπει να πληθεί. Πώς το λες έτσι? Όχι επειδή βρωμάς, αλλά επειδή είσαι γυναίκα. Και έτσι. Τι εννοείς? Βρωμάω. Όχι επειδή βρωμάς, αλλά επειδή είσαι γυναίκα. Αυτό είπαμε. Όταν είμαστε δυο μας, άμα αρχίσει η γκρίνια, δεν γλιτώνεις από πουθενά. Οπότε δόξα ο Θεός για σήμερα. Σάκη, συγγνώμη, αλλά είμαι μόνη γυναίκα και πρέπει λίγο να γκρινιάξω. Δεν πρέπει? Πρέπει. Δεν ξεκολλάει. Να ρίξω λίγο νερό, σε παρακαλώ. Μη μου το βγάλεις. Μη μου το βγάλεις. Μη μου το βγάλεις! Να ρίξω νερό να φύγει άμορα. Να το ρίξω. Η έλξης πώς θα είναι, έτσι ή έτσι? Έτσι. Πάλι θα παίξω παντού. Πως δεν μ' αγαπάει έτσι λέει, και μετά το μετανιώνει πως δεν μ' αγαπάει έτσι λέει, και μετά το μετανιώνει Σε λένε το κορίτσι του Μάη, μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Μπράβο στον Νίκο Μπακοδήμο και σε όποιον έκανε την επιμέλεια του βίντεο. Νομίζω ότι ήταν από τα πολύ ωραία βίντεο που έχουμε δει. Και
και των μαχητών, μου λέει η αρχιτάκτριά μου, είναι πολύ ωραίο και θα το δούμε στη συνέχεια. Αλλά μέχρι να πάμε να δούμε το αντίστοιχο των μαχητών, έτσι, δεν ασχοληθούμε μόνο με τους διάσημους που έχουν μείνει μόνο δύο, ασχοληθούμε και τους μαχητές. Θέλω λιγάκι να σχολιάσουμε τους παίχτες. Τον Τάνο και την Ευρυδική. Ναι. Θα ξεκινήσω από τους διάσημους για να πάμε μετά σιγά σιγά και στους μαχητές. Κοίταξε να δεις, ο Ντάνος νομίζω ότι είναι ο λόγος που έχει δημιουργηθεί το Survivor, δηλαδή σαν έννοια, σαν παιχνίδι. Είναι αυτό. Είναι Survivor. Είναι Survivor, πιστεύω, ναι. Δηλαδή είναι πάρα πολύ καλός αγωνιστικά, ο καλύτερος ίσως εκεί. Πιστεύω ότι πραγματικά αν τον πετάξει σε ένα νησί χωρίς τίποτα θα βρει τον τρόπο να επιβιώσει. Οπότε νομίζω ότι είναι ακριβώς η προσωποποίηση του παιχνιδιού. Δικαιολόγησε μου λιγάκι την ντανοϊστερία που έχει δημιουργηθεί τώρα τελευταία. Κοίταξε, εγώ γενικά με τα άκρα δεν τα πάω πολύ καλά. Δηλαδή δεν συμφωνώ και απόλυτα με όλο αυτόν τον φανατισμό που βλέπω και εγώ στα social media κτλ. Αλλά νομίζω ότι έχει να κάνει με το ότι είναι πολύ αυθεντικός, είναι πολύ καλός. Και πιστεύω ότι σίγουρα έπαιξε ρόλο και το ότι ενώ είναι τόσο πολύ καλός, από την αρχή του παιχνιδιού έζησε την απόρριψη. Και κάπως εκεί πήρε όλο τον κόσμο μαζί του, έτσι να τον περιθάλψουμε ακριβώς, γιατί ήταν άδικο που τον διώξανε οι μαχητές, ενώ ήταν τόσο πολύ καλός. Οπότε κάπου από την αρχή ο κόσμος πήγε με τον Αγγελόπουλο πολύ έντονα, γιατί αισθάνθηκαν την αδικία. Ο κόσμος το κάνει αυτό σε τέτοιου είδους περιπτώσεις. Οπότε ταυτόχρονα καθ' όλη τη διάρκεια πολύ προστατευτικός, πολύ άξιος να ψαρέψει, να κυνηγήσει, να σπάσει τις καρύδες, να στύψει την πέτρα, όλα μπορεί να τα κάνει. Οι γυναίκες, όπως καταλαβαίνεις, γιατί είναι και ένα ωραίο παλικάρι, νομίζω ότι έχει τα συστατικά όλα τα σωστά. Η Ευρυδίκη, πώς φαίνεται? Η Ευρυδίκη πρώτα απ' όλα ως γυναίκα τη θαυμάζω, γιατί αντιλαμβάνομαι πόσο δύσκολο είναι για μια γυναίκα να μπορεί να παραμείνει σε τέτοιες συνθήκες, σε τόσο δύσκολες καταστάσεις, με όλα τα γυναικολογικά που έχουμε κιόλας εμείς οι γυναίκες, και δεν είναι εύκολο. Όχι. Δεν είναι το ίδιο όπως οι άντρες εκεί. Οπότε και η Ευρυδίκη και η Σάρα που έχουν μείνει τώρα στο τέλος είναι για μένα top. Θεωρείς ότι ήταν οι πιο δυνατές παίχτριες του Survivor ή υπήρξαν κι άλλες που εσένα αγωνιστικά σε είχαν εντυπωσιάσει? Κοίταξε, νομίζω ότι και η Κολυδά ήταν πολύ δυνατή η παίχτρια και επίσης ο τρόπος που έφυγε και η Ειρήνη από το παιχνίδι ήταν. Δηλαδή να τραυματιστεί, να χτυπήσει και να πρέπει να αποχωρήσει. Ξέρεις, αυτό λες άδικο. Ναι. Γιατί πιστεύω ότι θα ήταν μια παίκτρια που θα είχε, ας πούμε, και τη σωματική και την ψυχολογική και όλη αυτό που χρειάζεται για να είναι μέχρι το τέλος. Αλλά εντάξει, η Ευρυδίκη είναι πολύ καλή παίκτρια. Σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού έχουν γίνει πράγματα που μας βάλαν όλους, νομίζω, σε μια διαδικασία λίγο να αμφισβητήσουμε το σκεπτικό της, το κίνητρό της. Μπήκα ελαφριά και μετά λίγο σκέφτηκα και είπα, Ντορέτα, πόσο καλά πραγματικά μπορούμε να πούμε ότι γνωρίζουμε ποια είναι η Ευρυδίκη, ποιος είναι ο Ντάνος. Πραγματικά, από όσο βλέπουμε, βλέπουμε πολύ λίγο από αυτή την καθημερινότητα μέσα από τα επεισόδια. Και είναι άδικο, νομίζω, και να τους κρίνουμε ή να είμαστε τόσο απόλυτοι σε αυτό που πιστεύουμε. Γιατί κανείς δεν ξέρει από εμάς, αν ήμασταν σε εκείνο το νησί, πεινασμένοι, να πονάμε, να μην κοιμόμαστε, να έχουμε αγωνία, να έχουμε στρες, να έχουμε άγχος, πώς θα ήμασταν. Πολλές συμπεριφορές θα πρέπει λίγο να τις κρίνουμε λίγο πιο με μεγαλύτερη επίοικια, νομίζω. Και πάμε να δούμε λιγάκι και την ομάδα των μαχητών. Θα σχολιάσουμε πρώτα και μετά θα δούμε το αντίστοιχο βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για τους μαχητές. Ωραία. Ο πρώτος ποιος είναι, συγγνώμη, πολύ να μου δεν σ' άκουσα. Ο Βασάλος, Κωνσταντίνος Βασάλος. Ο Βασάλος έχει εξελιχθεί πάρα πολύ από την αρχή που μπήκε. Και αισθάνομαι, όσο μπορώ να καταλάβω και πραγματικά να ξέρω κάποιον, ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Αυτό μου βγάζει. Μου βγάζει το πολύ καλό παιδί. Ένας αθλητής που έχει πάει εκεί να αγωνιστεί έτσι δίκαια και ωραία, βελτιώνεται κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού πολύ. Εμένα μου αρέσει πολύ και ο Μάριος σαν παίκτης. Και αυτός πέρασε πολλά και αυτό και με όλο το ατύχημα και που γύρισε και μάχημος πολύ. Μαχήμη. Γενικότερα, εμένα μου αρέσει αυτή η μαχητικότητα, όπου τη διακρίνω, με ενδιαφέρει. Τώρα δεν λέω μόνο για το Survivor, γενικά. Μου αρέσουν οι μαχητές, σαν έννοια. Όχι σαν ομάδα, Survivor. Αλλά εντάξει, σου ξαναλέω, και ο Σπαλιάρες, ας πούμε.
Γλυκούλης μου ο Γιάννης. Πες μου λίγο, τον Σπαλιά το γνωρίζεις προσωπικά? Τον γνωρίζω προσωπικά, δεν είμαστε φίλοι, δεν κάναμε παρέα να πεις. Το Σπαλιάρας έκανε μετακόμιση όμως, τύπου μεταγραφή από τη μία ομάδα στην άλλη. Αυτός κέρδισε λίγο. Επίσης νομίζω ότι κέρδισε κι αυτός, γιατί μπορεί ο Γιάννης να μην είναι από τους καλύτερους παίκτες αγωνιστικά, έτσι, αντικειμενικά, αλλά είναι ο Σπαλιάρας, ρε παιδί μου, έχει πλάκα, πετάει τα αστείο του, μ' αρέσει ο Γιάννης. Γενικά νομίζω ότι όλοι οι παίκτες που έχουν μείνει τώρα είναι παίκτες που δεν θα μπορούσα να σου πω δηλαδή για κάποιον ότι πω από αυτός, απορώ πως έχει μείνει εκεί μέσα, πως δεν τον έχει διώξει. Υπήρξε παίκτης όμως που το είπες καθ' όλη τη διάρκεια του Survivor και δεν είναι μέσα τώρα, αλλά είπες απορώ αυτός ο παίκτης πως είναι ακόμα μέσα? Πώς δεν τον έχει διώξει ο κόσμος? Υπήρχαν παίκτες που ήταν αδύναμοι αγωνιστικά και έλεγες, μου κάνει εντύπωση και που δεν τους προτείνουν οι συμπαίκτες τους, δηλαδή αν κρίνουμε αγωνιστικά. Αλλά από την άλλη, εγώ μπορεί να έχω το κριτήριο ότι, να σου πω κάτι, εγώ θα έκρινα αγωνιστικά μόνο αν ήμουν σε αυτό το παιχνίδι, αλλά από την άλλη, όταν είσαι να μένεις... Λάουρα να φέρεσαι. Δεν είναι μόνο η Λάουρα. Και άλλοι παίκτες ήταν αδύναμοι αγωνιστικά. Όταν όμως πρέπει να συμβιώσεις με ανθρώπους τόσες ώρες που δεν έχεις να κάνεις και πολλά πράγματα, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, μην κοιτάς τώρα εμείς που βλέπουμε 4 ώρες το επεισόδιο και έχουν και τα αγωνίσματα. Είναι πολλές οι ώρες που αυτοί οι άνθρωποι, φαντάζομαι, είναι εκεί στην καλύβα και δεν έχουν να κάνουν κάτι. 4 ώρες σχεδόν. Οπότε εκεί χρειάζεσαι, όλα τα χρειάζεσαι. Χρειάζεσαι και αυτό που θα σε ανεβάσει ενεργειακά, θα σου φτιάξει τη διάθεση. Οπότε όλοι είναι απαραίτητοι. Κάνε μου ένα σχόλιο και για το μισθοφόρο, για τη Σάρα, πρωτού πάμε να δούμε το βίντεο. Ο μισθοφόρος, λοιπόν, στο δικό μου το μυαλό, είναι από τους παίκτες τους οποίους αισθάνομαι ότι τους έχω πιάσει λιγότερο. Δεν ξέρω αν αυτό έχει να κάνει με το πόσο... Δεν τους έχεις ψυχανεμίσει. Ναι, δηλαδή έχεις καταλάβει. Μπορώ πιο εύκολα, με πιο μεγάλη σιγουριά να σου πω ότι η Σάρα μου φαίνεται ένα πολύ γλυκό κορίτσι που σκέφτεται πάντα τη θετική πλευρά της ζωής, που είναι αισιόδοξη πολύ κτλ. Μπορώ να σου πω για τον Ντάνο ότι είναι όλα αυτά που σου είπα. Για το μισθοφόρο δεν μπορώ να σου πω με σιγουριά τι είναι, τι δεν είναι. Αισθάνομαι ότι είναι πολύ φιδωλός στο τι δίνει. Αλλά όχι ότι είναι ψεύτικος, πρόσεξε, ότι είναι πολύ συγκρατημένος, νιώθω. Εμείς θα σας δώσουμε όμως τώρα το αντίστοιχο βίντεο για τους μαχητές, όπως αυτό που δώσαμε για τους διάσημους. Λίγο λοιπόν πριν την τελική ευθεία, οι μαχητές που έχουν απομείνει στο παιχνίδι. Κώστας φαίνεται να έχει χτυπήσει. Έχει χτυπήσει ο Κώστας Αναγνωστόπουλος, κάτι έχει πάθει. Ο Κώστας έχει χτυπήσει, είναι κάτω στο έδαφος, ελπίζουμε να μην είναι σημαντικό. Ο γιατρός έχει ήδη φτάσει. Σάρα μου. Εγώ είμαι πολύ στεναχωρημένη απόψε. Συγγνώμη και την ομάδα μου, δεν τα κατάφερα. Αλλά είμαι πολύ στεναχωρημένη. Σάρα μου, τίποτα δεν τελείωσε. Είναι μία μέρα. Θα υπάρξουν πάρα πολλές ακόμα. Και να ξέρετε ότι όσο περνάει ο καιρός, γίνεστε όλοι πιο δυνατοί. Το πήγες πάρα πολύ καλά, το πήγες εξαιρετικά. Το άσκησες. Ήταν τεράστια, ήταν ο μέγιστη. Γίγαντας είσαι. Θα βγούμε ξανά. Δεν μπορούσε ότι ήταν ο μέγιστη. Σας έχω, είμαστε εκεί, είμαστε εκεί. Ήρθαν οι προμήθειες της εβδομάδας. Πλάκα. Όχι. Πεινάμε αρκετά, οι δυνάμεις μας δεν είναι πολύ καλές αυτή τη στιγμή για να τρέξουμε. Αλλά θα το παλέψουμε γιατί την ασυλία τη θέλουμε πάρα πολύ.
Έσπαθα. Σήμερα δεν ξέρω αν θα μου έκανε καλό, αν μου έκανε καλό ή κακό. Έλα, παπάκο μας. Καλώς, έλα, παπάκο. Τα είπαμε. Δικό μου μάτς με τον Κοκκινάκη. Για πόσα κλάσματα του δευτερολέπτου μπήκε πιο γρήγορα το Κοκκινάκη μπάλα, μπορείς να μου θυμίσεις? Ήτανε πολύ κοντά. Ωραία, άμα πήδαγα εγώ εκεί και δεν πάταγα το εμπόδιο, θα είχα κερδίσει το παιχνίδι, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να το γνωρίζω, Κώστα μου. Μπορώ να στο κάνω 100 φορές και να καλύψω τη διαφορά που μπήκε το μπαλάκι και να μην είχαμε φτάσει στο 9-9. 100 φορές μπορώ να σου πηδήξω από εκεί και να κερδίσω το χρόνο, γιατί εγώ έχω μάθει να μιλάω με επιχειρήματα. Δεν κάνω το σπουδαίο, μα είμαι παιδί γενναίο. Ποιο? Μια κουμπί σας καλή, παιδιά, εκεί, πήδηξε κατευθείαν. Τι φοβάμαι τη φωτιά. Πού είναι η Χατζάρα? Τον κουρέψω τώρα. Τώρα που είσαι δυσκολισμένος. Δεν τη φοβάμαι τη φωτιά. Με ένα στρατό τα βάζω. Κώστας! Κώστας! Κώστας, I don't believe it! I want everyone to remember me if I go. I will never forget you. You see, that is my... Ο σκοπός πώς είναι? My goal. Ghost, yes. Πόσες γυναίκες είχε ο αυτοκράτορας Αύγουστος? Παλιάρα, εσύ πόσες είχες? Θέλω μόνο να μας ξεματιάσει η γιαγιά μου, γιατί πιστεύω ότι πιάνει. Την προηγούμενη φορά που το είπα, κάναμε 6 σερί νίκες, οπότε πιστεύω ότι έχουμε μάτι και δεν είναι τίποτα άλλο. Μένω με το κορίτσι σου, την Άιρα. Μου αρέσουν οι προκλήσεις και το θεωρώ πραγματικά πρόκληση να αλλάξω ομάδα. Δώστε λίγο και χέρια, παιδιά, για την ευγενή άμυνα. Γιάννη, πώς σου φαίνεται η φιλοξενία μας? Υπέροχη. Ωραία. Θα σας κρατήσω. Λέω να μείνω, ναι, το δοκίμασα, μ' αρέσει. Είναι απόλυτη ηρεμία εδώ πέρα. Αν είστε θέλει να πάρεις πάνω. Ειδικά εγώ είμαι ο καλύτερος σου φίλος. Κοίτα εδώ, κοίτα, θα του πέσει το μαγείο, έχει μείνει 5 κιλά. Έλα εδώ, ρε. Κοίτα πόσο έχει μείνει. Να δούμε, βάζει το δισκάκι και μειώνει σε 7-6. Έχω φάει, πες. Και Έχω φάει νωρίτερα, το τα ελληνικό έχω ξέρεις πώς δοκιμάσει. είναι. Το ελληνικό είναι έτσι. Πάει εδώ και μετά κάτω. Θα τα πούμε μετά εμείς, Σκορπιέ. Υπάρχει κάποια ιδιαίτερη συμπάθεια με τις Kardashians? Δεν είναι του γούστου μου, είναι πολύ... Πολύ? Όχι, δεν είναι του γούστου μου. Γιατί όμως δεν είναι του γούστου σου? Έχουν μεγάλο τέτοιο. Έχουν σ' αρέσει το πιο fit. Ναι, μπράβο, είμαι πιο πολύ... Δεν μας εκπλήσει αυτό.
με σηκωθείς. Μην του μιλάτε όλοι μαζί. Αυτήν την εβδομάδα έχω παρατηρήσει ότι όταν σηκώνομαι από το σανίδι αρχίζω και ψιλοζαλίζομαι. Hey, another bubble man. Twins. Βρίσκα λίγο, Πώς με βλέπεις? Big bubble man. Να βγάλει τον βόλο του όπως το γουστάρει, όχι με την ηρεμία. Να το βγάλει. Δεν μπορώ να ηρεμήσω, δεν βιάζω να χανώ. Θα βρω πρέπει να κάνουμε χάσαμε 2 επικοινωνίες. Είναι βέρτη και ένα μάτσο. Ενώ ανοίξει να χάσει από το χρόνο και χάσουμε πάνω και εδώ που λάζω από το δύο του πάρει, πάμε φτιάξτα. Κάνει ξανά, το ξέρει 2-4, χάνει 2-1. Τι να σου πω, το χάι τελείωσε. Οι δυνάμεις φαίνεται ότι πέφτουν, ό,τι και να λέμε. Είμαστε ομάδα, ναι, είμαστε δυνατοί. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Για τον κόσμο που μισείς δεν είναι άλλος, και για τον κόσμο που αγαπάς δεν είμαι αυτός. Θα σας τραγουδούσα τώρα για να σας πάω έτσι μελωδικά σε διαφημίσεις. Κανάλι. Αλλά σας αγαπώ. Σας έχω συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια στη ζωή μου. Δεν θέλω να φύγετε από μένα. Και εγώ τι φταίω που είμαι και εδώ live. Σας το έχω κάνει άλλες φορές στο παρελθόν. Σας έχω ζητήσει συγγνώμη για αυτό το οποίο σας υπέβαλα. Αλλά διαφημίσεις σε πρόζα. Και αμέσως μόλις επιστρέψουμε να ξέρετε ότι έχουμε πολλά αποκλειστικά. Έχουμε αποκλειστικό μέσα από το τελευταίο συμβούλιο που αφορά σε Ντάνο και Βερδίκη. Και έχουμε και ωραιότατο αποκλειστικό για Γιώργο Χρανιώτη. Εδώ είμαστε λοιπόν και πάλι. Για όσους ανοίξατε μόλις τώρα τους δέκτες σας, η Ντορέτα Παπαδημητρίου είναι κοντά μας. Έχουμε αρχίσει λοιπόν και βλέπουμε τις εξελίξεις σχολιάζοντας με την Ντορέτα. Πλησιάζουμε όσο περνάει ο καιρός όλο και περισσότερο στον περιβόητο τελικό που, όπως σας αποκάλυψε και χθες η Διευθύντρια Προγράμματος του Sky, θα γίνει στην Ελλάδα, στην Αθήνα συγκεκριμένα, στις 5 Ιουλίου, με τον ημιτελικό να λαμβάνει η χώρα στις 4. Πολύ ωραία. Έχουμε δει λοιπόν τους διάσημους και τους μαχητές, την πορεία όσων έχουν απομείνει μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Και δεν ξέρω αν θέλετε να πάμε να δούμε κάποια από τα αποκλειστικά μας. Ποιο έχεις επιλέξει με το Συμβούλιο? Πολύ ωραία λοιπόν. Θα δείτε αποσπάσματα τα οποία παίζουν για πρώτη φορά στην τηλεόραση, δεν τα έχετε παρακολουθήσει, από το τελευταίο συμβούλιο του νησιού που έλαβε χώρα και πρωταγωνιστή στο βίντεο αυτό που μας έστειλε αποκλειστικά από τον Άγιο Δομήνικο η παραγωγή μόνο για μας, Ευρυδίκη και Ντάνο. Έχω παρατηρήσει ότι οι σχέσεις σας, και μιλάω για εσάς τους τρεις, από την αρχή του παιχνιδιού μέχρι αυτή τη στιγμή, έχουν περάσει από πολλά στάδια. Τώρα, σε αυτό το σημείο που έχουμε φτάσει, είναι πάρα πολύ καλές, είστε πολύ δεμένοι, θα έλεγα ότι είναι και φιλικές, αλλά θέλω να μου πεις λίγο για τα στάδια αυτά. Πώς εξελίχθηκε λοιπόν αυτή η σχέση ανάμεσα σε σένα και τον Γιώργο και τον Ντάνο? Σίγουρα από την αρχή έχουν περάσει από 40 κύματα οι σχέσεις μας, ειδικά η δική μου με τον Ντάνο. Είχαμε παρεξηγηθεί, τον είχα βγάλει εγώ προτινόμενο, έχουμε περάσει αρκετά. Μιλήσαμε, τα έχουμε λύσει πιστεύω αυτά τα θέματα. Από την άλλη με το Χρανιώτη δεν υπήρξε ποτέ κάτι το οποίο, κάποια διαμάχη μεταξύ μας.
Βέβαια με τα δύο αγόρια δεν είχα ντεθεί ποτέ από την αρχή του παιχνιδιού. Τώρα? Τώρα οι σχέσεις μας είναι μια χαρά, είναι καλές και πρέπει να είναι μια χαρά οι σχέσεις μας, ούτως ή άλλως. Από τη στιγμή που έχουμε μείνει τόσα λίγα άτομα, θα πρέπει να είμαστε ομάδα και νομίζω ότι έχουμε κάνει το restart που λέγαμε εδώ και αρκετό καιρό. Οπότε, ναι, οι σχέσεις μας είναι πολύ καλύτερες από ό,τι ήταν στις αρχές. Ευρυδίκη, με τον Χρανιώτη μου είπες ότι δεν είχατε ποτέ κάποιο θέμα. Η σχέση ήταν καλή από την αρχή, σε καλό επίπεδο και έτσι έχει καταλήξει και μέχρι σήμερα. Απ' την άλλη, με τον Ντάνο περάσατε διαπυρός και σιδήρου, θα μπορούσε να πει κανείς. Τώρα λοιπόν που έχετε περάσει τόσο χρονικό διάστημα μαζί, τώρα που έχετε έρθει πιο κοντά, πιστεύεις ότι τότε το γεγονός που αναφέρθηκες θα μπορούσε να είχε και άλλη εξέλιξη, είτε από τη μία πλευρά είτε από την άλλη? Είχε γίνει κάποιο λάθος? Κοιτώντας πίσω, τώρα που γνωρίζεις καλύτερα τον Ντάνο, πιστεύεις ότι θα έκανες κάτι διαφορετικό? Όταν έρχεσαι σε ένα παιχνίδι και πρέπει είσαι με 12 άτομα και πρέπει αναγκαστικά να συμβιώσεις, σίγουρα θα υπάρχουν παρεξηγήσεις, κόντρες, διαμάχες, οτιδήποτε. Εγώ τον Γιώργο από την πρώτη στιγμή, θυμάμαι όταν μεταφέρθηκε στη δική μας ομάδα, νομίζω ότι τον είχα πλησιάσει, ήμουν η πρώτη που τον πλησίασα. Είχα μοιραστεί το φαγητό μου τότε, τις 2 πατάτες μαζί του, γιατί δεν είχε έρθει με το φαγητό του. Απλά στην πορεία μπορεί κάποια πράγματα να μπερδεύτηκαν, να μην συμφωνούσαμε, να μην είχαμε τις ίδιες απόψεις. Παρ' όλα αυτά, σαν όριμοι άνθρωποι, καθίσαμε, μιλήσαμε. Από την πλευρά μου δεν υπάρχει κάποιο θέμα, δεν ξέρω. Ο Γιώργος είναι εδώ, μπορεί να απαντήσει εκείνος. Νομίζω το έχουμε αφήσει πολύ πίσω. Τώρα, αν με ρωτάς ότι αν θα το έκανα και αν γύρναγα το χρόνο πίσω, δεν μπορώ να σου απαντήσω. Μπορεί να μην είχε συμβεί καν και να ήταν όλα ρόδινα. Γιώργο, πες μου λίγο κι εσύ για αυτά τα στάδια που έχει περάσει η σχέση σου με την Ευρυδίκη και με τον Γιώργο Χρανιώτη. Με τον Χρανιώτη δεν έχει περάσει κάποιο στάδιο η σχέση μας. Ήταν ίσως πιο απλή στην αρχή και μετά έγινε ακόμα πιο... ίσως ενισχύθηκε ακόμα περισσότερο σε φιλικά επίπεδα ως σήμερα μόνο, έτσι. Δεν πέρασε κάτι αρνητικό. Σίγουρα έχουμε περάσει κάποιες εντάσεις, αλλά είναι πάνω σε παιχνίδια και τα οποία αφορούν ίσως αυτή τη φιλική σχέση που έχουμε αναπτύξει. Δεν έχει να κάνει με κάτι άλλο. Με την Ευρυδίκη θεωρώ ότι όλες οι διαπροσωπικές σχέσεις είναι ένας διάλογος και απλά μέσα από το χρόνο, λόγω και των απουσιών κάποιων προσώπων, μας δόθηκε περισσότερος χρόνος μεταξύ μας, είτε στο να συνομιλήσουμε είτε στο να συμβιώσουμε και να υπάρξει αυτή η τριβή της συμβίωσης. Και μέσα από, μέσα από αυτό το χρονικό διάστημα που γνωριστήκαμε καλύτερα, προέκυψε αυτό το αποτέλεσμα το σημερινό, το οποίο προκύπτει ίσως επειδή γνωριζόμαστε καλύτερα. Τότε δεν γνωριζόμασταν καλύτερα και δεν ήμασταν και μόνοι μας. Που σημαίνει ότι η Ευρυδίκη είχε και περισσότερο χρόνο, είχε χρόνο μάλλον και με άλλους ανθρώπους και δεν είχε με μένα, που ήταν πολύ λογικό. Με αποτέλεσμα ίσως να μην καταλαβαίνει κάποια πράγματα όσον αφορά τον Γιώργο. Με τον καιρό που μείναμε, όσο περνούσε ο καιρός, όλο και λιγότεροι, όλο και κάποια κάριδα ανοίγαμε μαζί, όλο και μια δουλειά κάναμε μαζί, γνωριστήκαμε καλύτερα, συναθλητές και στα αγωνίσματα συνεργαστήκαμε και προέκυψε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε σήμερα. Δεν θεωρώ ότι ήταν κάτι από εμπάθεια ή ξέρω εγώ κάτι τόσο σημαντικό. Νομίζω ότι απλά δεν γνωριζόμασταν. Έχω συγκλονιστεί. Ναι, και εγώ. Καταπληκτικό το βίντεο, συγχαρητήρια στην αποκλειστικότητα αυτή τη εκπομπή. Διότι αυτό για το οποίο μιλούσαν είναι όλο αυτό. Όλο αυτό το για το οποίο έχει γίνει όλο αυτό το διάστημα. Όλος ο χαμός, φυσικά. Ναι, αλλά. Ναι, μου λέει Ζουτζου. Μπράβο σε αυτή την αποκλειστικότητα. Μου λέει αρχιτάκτορα στην παραγωγή. Ο παραγωγός του λέει ναι, λέω, αλλά μόνο σήμερα. Δεν είναι και για πολλά αυτά. Είναι για λίγα και καλά είναι αυτά. Γκρινιάζω. Εγώ όταν δεν μπορώ να βάλω άλλα μέσα, βάζω γκρίνια. Είναι πάντα σιγουράκι η γκρίνια. Κανείς δεν την αντέχει.
Και τον έχω αφήσει και λίγο λάσκα τώρα τελευταία. Πω, το μαστίγιο σας έχει. Και ξέρεις τι γίνεται. Όχι καλέ, εγώ πιο ήσυχος άνθρωπος δεν υπάρχω. Πείτε ρε, πείτε. Κανείς δεν μιλάει, φοβούνται όλοι. Για λέγε λοιπόν. Πολύ σημαντικά όλα αυτά που ακούσαμε. Η αλήθεια είναι, ρε παιδιά, πάντως αυτό που λένε όλοι βγαίνοντας από το παιχνίδι. Και το οποίο νομίζω ότι επιβεβαιώνεται και από τα παιδιά που είναι μέσα στο παιχνίδι και δεν έχουν βγει ακόμα. Είναι ένα, πώς να το πω αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, ένα δίκτυο εκεί μέσα κοινωνικό, το Survivor, το οποίο μεγενθύνει λιγάκι τα πράγματα και τις σχέσεις και τα συναισθήματα. Και είναι λογικό να υπάρχουν προστριβές και να υπάρχουν και εντάσεις και διακυμάνσεις σε αυτό που ονομάζεται ανθρώπινες σχέσεις. Φυσικά. Αλλά λιγάκι να το βιώνετε λίγο πιο απότομα και λίγο πιο έντονα και από αυτούς που είναι μέσα, αλλά και από εμάς που βλέπουμε αποσπασματικά όλο αυτό το οποίο διαδραματίζεται εκεί μέσα. Δες το αλλιώς, γιατί και εγώ και εσύ έχουμε περάσει από αυτό το πρόγραμμα και ξέρουμε. Θυμήσου όταν ήμασταν στο Dancing with the Stars. Αχ, τι ωραία που ήταν. Είναι ένας μικρό κόσμο που δεν ήμασταν και αποκλεισμένοι σε κάποιο νησί να πεινάμε και να αυτό. Όχι. Πήγαιναμε και σπίτια μας και. Πώς όμως δημιουργείται μια σχέση που είναι εκτός της πραγματικότητας. Όλες οι αντιδράσεις είναι υπερβολικές. Παίρναμε ένα 8 από το Γιάννη Λάτσιο και γινόμασταν αυτά. Θέλω να σου πω ότι είναι λογικό. Φαντάσου εκεί αυτοί οι άνθρωποι τώρα τι ζουν εκεί πέρα. Ήταν καταπληκτική εμπειρία. Νομίζω ότι αυτό που συζητάμε βέβαια είναι ότι είναι καταπληκτική εμπειρία το Survivor για όλους. Και ότι όποιος βγαίνει, ό,τι και να γίνεται, λέει ότι θα το ξαναέκανε και θα ήθελε να ξαναμπεί. Και πιστεύω ότι άσχετα ποιος συμπάθησε ποιον, ποιος ήρθε κοντά με ποιον, όλους τους ανθρώπους που πήγαν εκεί θα τους ενώνει για πάντα αυτό που έζησαν εκεί. Θεωρείς δηλαδή ότι θα υπάρξουν φιλίες βγαίνοντας από εκεί μέσα? Ναι, είμαι σίγουρη ότι θα υπάρξουν. Μπορεί όχι όλοι με όλους, έτσι κι αλλιώς και εκεί που είναι δεν κάνανε παρέα. Πραγματικά δεν ήρθαν κοντά όλοι με όλους, αλλά είμαι σίγουρη ότι θα μείνουν σχέσεις. Δηλαδή το πιστεύω ότι ο Χρανιώτης θα παραμείνει φίλος με τον Αγγελόπουλο. Θέλω να μου πεις λίγο την γνώμη σου για τον Χρανιώτη. Βλέπω μια πολύ ειλικρινή αγορίστικη σχέση. Φιλική, αγορίστικη, που θα πλακωθούν, που θα στο αγώνισμα θα του πει κάτι, ο άλλος πια τον έχει μάθει, θα το καταπιεί, θα στεναχωρεθούν, θα τσαντιστούν, θα γελάσουν. Πιστεύω ότι μεταξύ τους έχουν φτιάξει μια πολύ ωραία αντρική φιλία. Έχεις συνεργαστεί τίποτε με τον Γιώργο? Έχω συνεργαστεί με τον Γιώργο στην πρώτη μου ταινία κιόλας. Πριν από 15 χρόνια, ναι. Πώς σου φαίνεται σαν τύπος? Ο Γιώργος, όσο τον ξέρω, γιατί ναι, μεν έχουμε συνεργαστεί, αλλά δεν έχουμε κάνει παρέα. Ήταν ανέκαθεν νομίζω ένα άτομο έτσι πολύ φευγάτο. Του αρέσει να ταξιδεύει, του αρέσει να γνωρίζει καινούργια πράγματα, να αποκτά εμπειρίες. Δηλαδή, όταν έμαθα ότι θα είναι Survivor, δεν μου έκανε εντύπωση. Αλλά περνώντας οι μήνες και βλέποντάς το μέσα στο παιχνίδι, πραγματικά ο Γιώργος είναι από τους παίκτες που εγώ προσωπικά μ' αρέσει περισσότερο, πώς να το πω. Μ' άρεσε ο τρόπος που το διαχειρίστηκε. Τον βρήκα πάρα πολύ δίκαιο, τον βρήκα πολύ αντικειμενικό και με τον εαυτό του και με τους άλλους παίκτες. Και αυτό που είπε στο Συμβούλιο χθες, προχθές πότε ήταν που αποχώρησε, ότι ρε παιδί μου, τι να λέμε τώρα, ναι, εγώ πρέπει να φύγω. Ποιος να φύγει τώρα, ο Γιώργος είναι ο καλύτερος παίκτης. Μ' αρέσει αυτή η αντικειμενικότητα που έχει. Είναι ντόμπρος. Ωραίος. Έτσι, ντόμπρος θα είναι και στο αποκλειστικό που θα ακολουθήσει και έχει να κάνει με τα πρώτα λόγια του Γιώργου Χρανιώτη. Τελικά, τι θα γίνει, θα είναι κοντά μας σύντομα, να πω κάτι, δεν το ξέρουμε ακόμα. Ωραία. Μέχρι τότε όμως, μέχρι να ενημερωθώ και εγώ, να ενημερωθείτε και εσείς με τη σειρά σας, πάμε να τον απολαύσουμε στο αποκλειστικό αυτό θέμα που έχουμε. Τελείωσε το Survivor. Έχουν περάσει 4 μήνες και 4 μέρες για εμένα. Τεράστιος χρόνος. Η πρώτη σκέψη που μου έρχεται, ένα τεράστιο χρονικό διάστημα, η πρώτη σκέψη που μου έρχεται στο μυαλό είναι ένα στίχος από το αγαπημένο μου ποιητή, τον Γαριωτάκη, και από ένα ποίημα του «Το Μόνο», που λέει «Όλα έπρεπε να έρθουν όπως ήρθαν». Και πραγματικά έτσι αισθάνομαι, γιατί έφυγα από την ομάδα με τους 2 αγαπημένους μου παίκτες, τον Αγγελόπουλο, όπως το έχω πει καιρό τώρα, και φυσικά την Ευρυδίκη. Θεωρώ ότι είναι η πιο πολύτιμη γυναίκα παίκτρια στο Survivor. Τους εύχομαι καλή τύχη και καλή δύναμη, γιατί τώρα με τα καινούργια δεδομένα το σώμα τους και η ψυχή τους χρειάζεται πολύ μεγάλη υποστήριξη για να μην έχουμε κάτι δυσάρεστο. Θα πάνε όλα καλά. Έχω εμπιστοσύνη και στους 2 και ειδικά ο Γιώργος, όταν χρειάζεται μια τόνωση Ευρυδίκη, θα τα καταφέρει μια χαρά. Τώρα αυτό
ταξίδι για μένα, όπως είπα, είναι κάτι ανεπανάληπτο. Είναι κάτι το οποίο ακόμα δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω ότι έχω φύγει. Αλλά χαίρομαι που και κολακεύομαι, για να πω την αλήθεια, που είμαι ο τρίτος παίκτης σε μια ομάδα που είχε τον Τάνο και την Ευρυδίκη. Είμαι ο δεύτερος άντρας μετά τον Τάνο που φεύγω. Είναι τιμή για μένα. Και φυσικά δεν περίμενα κάτι άλλο, περίμενα ότι θα φύγω σήμερα και ευτυχώς έγινε αυτό. Δεν μπορώ να απαντήσω για το ποια είναι η πιο δυνατή στιγμή, αλλά ξέρω ότι ποτέ η ψυχολογία μου δεν είχε τόσες ανακατατάξεις, ποτέ ο συναισθηματικός μου κόσμος δεν ταξίδευε από το μαύρο στο άσπρο με τόσο μεγάλη ευκολία. Ποτέ δεν χάρηκα το παιχνίδι, ίσως ούτε καν στην παιδική μου ηλικία, όσο το χάρηκα μέσα στο Survivor. Ποτέ δεν κατάλαβα τη σημασία της στέρησης, ό,τι και αν σήμαινε αυτό, παρά μόνο τώρα που ήρθα σε αυτό το παιχνίδι, τη σημασία της επικοινωνίας. Νομίζω ότι είχα πει τις προάλλες ότι ξέρω κάπως πώς θέλω να ζήσω τη ζωή μου από εδώ και πέρα. Μπορεί να είναι μεγάλη κουβέντα αυτό, αλλά σίγουρα ξέρω πως δεν θέλω να τη ζήσω τη ζωή μου μετά το Survivor. Ξέρω ότι αυτή την εμπειρία δεν θα την άλλαζα με τίποτα στον κόσμο. Χαίρομαι τόσο πολύ που ήρθα σε αυτό το project, σε αυτό το παιχνίδι. Έχω γελάσει πολύ, έχω κλάψει πολύ. Μάλλον έχω γελάσει πολύ, έχω κλάψει λιγότερο. Έχω αναστατωθεί ευχάριστα πάρα πολύ. Έχω χτυπήσει το κεφάλι μου σε ένα βράχο. Έχω κάνει εξυπνάδες, έχω κάνει βλακίες. Έχω αδικήσει ανθρώπους, αλλά επίσης έχω συγχωρήσει κάποιους άλλους. Έχω κάνει ένα καινούριο φίλο που λέγεται Ντάνος. Και έχω καταλάβει μάλλον τι σημαίνει οικογένεια και δύναμη και φίλοι και προτεραιότητες σε αυτή τη ζωή, όσο καμία άλλη φορά στη ζωή μου. Νομίζω το Survivor για μένα ήταν ένα όχημα που στην αρχή δεν ήξερα καν πως πρέπει να το οδηγήσω, και στην πορεία κατάλαβα ότι για να οδηγήσεις αυτή τη μηχανή που λέγεται Survivor πρέπει να έχεις πολύ συγκεκριμένες αντοχές, πολύ συγκεκριμένη διάβια, να απαλλαχθείς από όλες αυτές τις συνήθειες που έχεις μεγαλώσει με αυτές, να έχεις καθαρό μυαλό, να καλλιεργήσεις την αγωνιστικότητά σου και ταυτόχρονα να διατηρείς το χιούμορ σου και μια ελαφρότητα στα πράγματα, η οποία είναι ζητούμενο. Ταυτόχρονα να ξέρεις κιόλας τι σημαίνει να είσαι σοβαρός σε πράγματα όπως ένα αγώνισμα που αν το χάσεις, αν δεν επιδείξεις την ανάλογη σοβαρότητα και συγκέντρωση, δεν θα φας ούτε εσύ ούτε η ομάδα σου. Το ότι κατάφερα να οδηγήσω μέχρι το τέλος, ή αν θες λίγο πριν το τέλος, να είμαι κι εγώ ένας από τους οδηγούς, τους άξιους οδηγούς αυτού του οχήματος, δεν το περίμενα. Οπότε για μένα το Survivor είναι μια συγκλονιστική έκπληξη στη ζωή μου, και αν πρέπει να ομολογήσω ότι είμαι και εγώ από αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη να αισθανθούν αυτοπεποίθηση. Ίσως δεν αρκούμε από την αυτοεπίθεση που μου έχει δώσει η δουλειά μου. Το Survivor μου έδωσε μια ένεση αυτοεπίθεσης την οποία πραγματικά δεν χρειαζόμουν, και σκοπεύω να κάνω χρήση αυτής σε όλη μου τη ζωή. Ναι, είχα ονειρευτεί ότι θα μπορούσα δεν θα ήμουν στην πρώτη θέση, αλλά είχα ονειρευτεί, για να είμαι ειλικρινής, ότι θα μπορούσα να είμαι στην πεντάδα. Αλλά δεν ξέρω σε ποια θέση βρίσκομαι στην κατάταξη που έδωσε το κοινό, και μπορεί να είχα την ατυχία να είμαι συνυποψήφιος με τον Τάνο, σε εισαγωγικά, αλλά είχα την τύχη να ζήσω το Survivor μαζί με τον Τάνο στην ίδια ομάδα. Οπότε αν έπρεπε να επιλέξω μεταξύ των δύο, ή να ζήσω, όχι το όνειρό μου, γιατί το όνειρό μου το έζησα, αλλά να ζήσω την κατάληξη του ονείρου μου, που θα ήταν να είμαι μέσα στην πεντάδα και να πανηγυρίσουμε μαζί είτε την πρώτη του θέση και μια θέση σε μένα, θα πανηγυρίσουμε ούτως ή άλλως μαζί, γιατί θα είμαι στον τελικό, εκτός πεντάδας, ενώ θα είμαι θεατής στον τελικό. Και από την άλλη,
αν αυτή τη στιγμή έπρεπε να επιλέξω στο να είμαι στην άλλη ομάδα και να έχω περισσότερες πιθανότητες να παραμείνω στο παιχνίδι, δεν θα το έκανα. Θα έμενα σε αυτή την ομάδα. Από την άλλη, θα ήθελα πάρα πολύ να είχα κερδίσει μαζί και με την Ευρυδίκη και τον Τάνο το αγώνισμα της ασυλίας, της ομαδικής ασυλίας. Να είχαμε αυτή τη στιγμή κερδίσει και να είχε παραταθεί ο χρόνος μου στο ξενοδοχείο Survivor. Δεν έχω σκεφτεί για ποιο λόγο είναι ο Ντάνος ο αγαπημένος μου παίκτης ή καλύτερα το άλογο που έχω ποντάρει. Και κάπως έτσι μπήκα σε αυτή τη διαδικασία. Βγήκα λίγο από τον εαυτό μου και άρχισα να βλέπω τους παίκτες που είναι, και τον εαυτό μου, τους παίκτες που απαρτίζουν το Survivor. Οπότε αν έπρεπε να παίξω ένα στοίχημα για το ποιος παίκτης θα το κέρδιζε, τα στοιχημάτιζα στον Ντάνο. Δεν διακρίνομαι για την ταπεινότητά μου, νομίζω, σαν άνθρωπος, και θεωρώ ότι είμαι κι εγώ μια μαχητική προσωπικότητα, αλλά αν βρισκόμουν σε ένα νησί και ήμουν μόνος μου και έπρεπε να αγωνιστώ με ανάλογο τρόπο στο Survivor, με τα αγωνίσματα για να κερδίσω την τροφή μου και να ψαρέψω, να έχω έναν άνθρωπο που θα με βοηθήσει στο ψάρεμα ή τέλος πάντων να με βοηθούσε να μην πεθάνω, και έπρεπε να επιλέξω από όλους τους 24 παίκτες που ξεκινήσαμε το παιχνίδι έναν, θα διάλεγα τον Τάνο. Και γιατί θα κάναμε καλή παρέα μαζί και γιατί θα μπορούσε να μου εξασφαλίσει πιο εύκολα την τροφή μου και γιατί θα μπορούσε επίσης να με εμπνεύσει να είμαι εγώ όσο μαχητικός και προσεκτικός θα χρειαζόταν προκειμένου να ανταπεξέλθω στις ανάγκες της επιβίωσης. Με τη Βαλαβάνη δεν έχουμε περάσει ακριβώς το διαπυρός και σιδήρου, αλλά τα κριτήρια μου είναι περισσότερο αγωνιστικά. Αυτό που πάλι με τις στατιστικές δεν ξέρω να τα πάω τόσο καλά, ούτε έχω καταγράψει κάτι, αλλά νομίζω έχει φέρει πολύ περισσότερες νίκες από τη Σάρα. Έχει μια πολύ πιο... έχει μια ψυχολογία που νομίζω ότι όσο έχω προσπαθήσει να επέμβω έχει φέρει αποτελέσματα. Με λίγα λόγια, συνεννοούμαστε. Όταν χρειάζομαι εγώ δύναμη από την Ευρυδίκη στο αγώνισμα, την παίρνω και αντίστοιχα νομίζω τις έχω δώσει. Και το τελευταίο που έχω να πω είναι ότι αυτός ο άνθρωπος που έχω γνωρίσει τον τελευταίο μήνα, και της το έχω πει, μου κάνει πολύ περισσότερο από την Ευρυδίκη που γνώρισα στην αρχή, που ήταν ένα κορίτσι πιο προσεκτικό και πιο καχύποπτο. Είδα ένα κορίτσι που εμπιστεύτηκε νομίζω και το παιχνίδι αλλά και τους συμπαίκτες της, όχι μόνο εμένα και τον Τάνο, αλλά και τον Κώστα και τον Μπο. Αυτή την πεντάδα έτσι θυμάμαι για σαν πιο σχηματοποιημένη, και μ' αρέσει πολύ περισσότερο ο τρόπος που αγωνίζεται και που φέρεται στην παραλία. Δεν έχω μείνει με τη Σάρα, την έχω δει απλώς να αγωνίζεται, αλλά ίσως να είμαι και προκατηλημένος γιατί είναι η Ευρυδίκη μας, είναι η Ευρυδίκη στην ομάδα μου και την υποστηρίζω. Δεν είναι ένα πράγμα που θα μου λείψει στο Survivor. Νομίζω το να μπει σε μια διαδικασία να ζεις κάθε μέρα χωρίς καμία εξάρτηση, χωρίς κινητό, χωρίς επικοινωνία, χωρίς social media, χωρίς ίντερνετ γενικότερα, χωρίς αγαπημένους ανθρώπους. Να ζεις σκληρά, να πορώνεσαι με ένα και μόνο συγκεκριμένο πράγμα. Το να φεύγεις και να πας να αγωνιστείς για να φέρεις μια νίκη στην ομάδα σου. Όλο αυτό το πράγμα έχει μια αιμονή η οποία και μια... Κάτσε πώς θα το πω τώρα αυτό. Έχει μια ιδιαιτερότητα και μια προσήλωση η οποία δεν βρίσκεται εύκολα. Επειδή στη ζωή μου κάνω θέατρο και έχω μάθει να προσηλώνομαι όταν κάνω πρόβες και να επικεντρώνομαι στο ρόλο μου και να είμαι εκεί τη στιγμή που συμβαίνει όλο αυτό το πράγμα, θα μπορέσω να το συγκρίνω άνετα με το Survivor. Απλώς το Survivor συμβαίνει 24 ώρες το 24ωρο. Ζεις, κοιμάσαι, αναπνέεις και το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι να προσφέρεις στον εαυτό σου, στους ανθρώπους που είναι στην παραλία και αγωνιστικά προκειμένου να χαρείς και να φέρεις τροφή σε όλη σου την ομάδα. Είναι μοναδικό. Είναι μοναδικό. Αυτή η συνθήκη δεν υπάρχει ποτέ. Δεν καλλιεργεί κανένας άνθρωπος τη γενεοδορία του ή τον αλτρουισμό του ή ακόμα και το να ικανοποιήσει τις βασικές του ανάγκες με τέτοια επιμονή και τέτοιο πάθος και τέτοια παιδικότητα. Και
Θέλω να ευχαριστήσω και την ομάδα μου που με έφερε ως εδώ και τον εαυτό μου που με ενέπνευσε αυτή η ομάδα για να είμαι ως εδώ και σίγουρα και τον κόσμο που βρέθηκα 3 φορές υποψήφιος. Εντάξει, την τρίτη έπρεπε να φύγω και το ήξερα και εγώ και ο κόσμος και χάρηκα που συντονιστήκαμε γιατί το δικό μου, όχι το δικό μου θέλω, αλλά η δική μου αντίληψη για το παιχνίδι είναι ακριβώς αυτή που είχε και ο κόσμος. Χαίρομαι που συντονιστήκαμε παρόλο που για να συντονιστούμε θα έπρεπε εγώ να φύγω. Και κάπου εδώ μου στέλνει η μαμά μου και μου λέει: τον λατρεύω, υποκλίνομαι σε αυτό το παιδί, μπράβο κτλ. Νομίζω ότι ο Γιώργος είναι από τους παίκτες οι οποίοι θα αξιοποιήσουν και θα χρησιμοποιήσουν ειλικρινά όλα αυτά που έμαθαν από το Survivor, τα ουσιαστικά, όχι που έμαθε πώς να ανοίγει την καρύδα, κατάλαβες, στη ζωή του σίγουρα. Εμένα ο Γιώργος μ' άρεσε. Μ' άρεσε και μ' αρέσει. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκίνησε το παιχνίδι δεν ήμουν σίγουρη κατά πόσο θα μπορέσει να φτάσει μέχρι τέλος. Νομίζω ότι και ο ίδιος. Από μία τάκα που είχαμε ανταλλάξει έτσι, όταν τον είχα δει, μου έδινε την αίσθηση ότι περνάει καλά. Είχε επιδείξει κυριολεκτικά από την καρότσα όταν με είχε δει. Μετά από το τέλος ενός αγωνίσματος. Κυριολεκτικά πήδηξε. Δεν έχω ξαναδεί άνθρωπο στη ζωή μου να χαίρεται τόσο πολύ. Που με βλέπει μες στη μέση του πουθενά, ας πούμε, έτσι, ενός νησιού που δεν περίμενες ποτέ ότι θα δεις κάποιον που το ξέρεις. από την πατρίδα πίσω. Μου έδωσε την αίσθηση από τα λίγα δευτερόλεπτα που τον φίλησα και μιλήσαμε και μου λέει «Είσαι καλά», δεν πρόλαβα καν να με ρωτήσει γιατί είμαι εκεί. Νιώθα ότι το απολαμβάνει, είχε ολοκληρώσει το αγώνισμα, νομίζω ότι είχαν χάσει κιόλας οι διάσημοι εκείνη την ημέρα. Και παρόλα αυτά η ψυχολογία ήταν πάρα πολύ καλά. Μου έδειχνε έναν άνθρωπο ο οποίος πραγματικά απολαμβάνει αυτό που ζει εκεί πέρα. Νομίζω ότι τη ρούφηξε την εμπειρία. Ναι, ακριβώς. Αυτό που λες είναι ακριβώς. Νομίζω ότι πήρε όλο αυτό το πράγμα και θα το κάνει κάτι όταν γυρίσει εδώ. Ξέρω, διαβάζω τα μηνύματά σας στο Twitter και πραγματικά αγωνιάται για να δείτε αν θα καταφέρει να έρθει ο Γιώργος ή όχι στην εκπομπή. Μπορεί να τον έχουμε προς το τέλος της άλλης εβδομάδας, όχι τις αρχές όπως μου μεταφέρουν αυτή τη στιγμή. Αχ, να ξανάρθω όταν θα έρθει ο Γιώργος. Συνήθως τους έχουμε Δευτέρα αυτούς που έχουν φύγει. Δεν θα είναι Δευτέρα, Τρίτη, δεν μπορούμε να σας πούμε ψέματα. Μπορεί όμως να είναι προς το τέλος της άλλης εβδομάδας ή στις παράλληλες. Πάντως θέλω να πιστεύω ότι θα τον έχουμε. Από την άλλη, ο Χρανιώτης έκανε λογοκρισία στα ίδια του τα λόγια. Ξέχασε να πει ότι μέσα σε όλα αυτά που έκανε στο παιχνίδι έχασε και το μαγιό του. Δεν τον έφερε. Το μαγιό πώς το έχασε, το είχα χάσει αυτό. Μπήκε μες στη θάλασσα με μαγιό και βγήκε χωρίς μαγιό. Τώρα, τι έγινε στο μεταξύ διάστημα και το μαγιό εξαφανίστηκε, δεν μπορώ να το ξέρω, αλλά μπορώ να φανταστώ. Ωραία. Άμα να φανταστούμε, Λενόρα μου, και εμείς μπορούμε να φανταστούμε. Θα το έβγαλε ο άνθρωπος για να νιώσει λίγο πιο απελευθερωμένος και χάθηκε το μαγιό. Πάντως νομίζω ότι οι πιο κορυφαίες στιγμές, μία μάλλον από τις πιο κορυφαίες στιγμές και τις πιο αστείες ήταν η φάρσα. Είχα κλάψει με τη φάρσα. Παιδιά, εγώ δεν το είχα δει αυτό το επεισόδιο με τη φάρσα. Ήμουν στο εξωτερικό όταν είχε παίξει. Και την είδα χθες πρώτη φορά στην εκπομπή. Και σηκώθηκα το πρωί και άκουγα η μαμά μου κακαρίσει. Λέω: παιδί μου, τι έχεις πάθει, τι γελάς μόνος μου. Λες και αυτό με τη φάρσα που έκανε ο Χρανιώτης στη Σπαλιάρα. Τι γέλιο είχα κάνει με το Σπαλιάρε, ο οποίος το είχε πιστέψει όλο αυτό και έκρυβε τα πριόνια και τα μαχαίρια και τι άλλο έχουν εκεί. Και μετά έκανε την προσευχή στον ήλιο που του λέγανε για να μην πεινάνε, γιατί δεν θέλανε. Δηλαδή, τι γέλιο είχαμε ρίξει. Πάντως, θέλω να πιστεύω ότι θα ρίξεις γέλιο και με το βίντεο που ακολουθεί, γιατί έχουμε συγκεντρώσει τις πιο αστείες στιγμές μέσα από το Survivor. Τις έχουμε κάνει ένα ωραίο βίντεο. Σπαλιάρας πρέπει να πρωταγωνιστεί. Δεν γνωρίζω ποιες στιγμές έχουν επιλεχθεί, η αλήθεια είναι, αλλά έχω κι εγώ μεγάλη απορία και ενδιαφέρον να δω το βίντεο. Ωραία. Πόσες γυναίκες είχε ο αυτοκράτορας Αύγουστος? Παλιάρας, πόσες είχε, ρε? Καλά τη σου καφέ μου κύτταρο δυναμό. Μ' αναστατώνει, μ' αναστατώνει. Η κάρδια. Εδώ είναι 100%. Έλα εδώ. Μύρισε και εδώ. Βάζουμε στοίχημα. Μύρισε και στοίχημα, έλα. Όχι, γιατί δεν χρειάζεσαι, παιδί. Στοίχημα. Θα μου πεις εμένα για τη μύτη μου. Και τα βάζει μαζί μου. Κάνεις τον Τζόνας.
Αλήθεια. Ποια είναι η μέση διάρκεια μιας σεξουαλικής πράξης? Ξέρω ότι υπάρχει τώρα της αβαντάζ εδώ πέρα, αλλά τι να κάνουμε. Τι σου είπε, καμισάνα μου λέγε. Κανόνισε να χάσεις. Η μέση διάρκεια. Μην το πας με σένα, με ένα μέσο άνθρωπο. 35 λεπτά λέει ο Σπαλ. Αυτά εδώ είναι όταν είσαστε φορμέ. Ποιος το έχει κάνει αυτό ρε Γιάννη, μας δουλεύεις? Πότε έκανες εσύ 35 λεπτά? Κύριε Σιρήνη μου. Γιάννη, δείξτε το δεκάλεπτο. Οι Κινέζοι κάνουν 26. Τι λέει στο δεκάλεπτο? Καλά βρε Ειρήνη, πού πέφτεις κι εσύ? Κάποια μέρα το ξέρω καλά, θα γυρίσεις ξανά, θα μου πεις πως μετάνιωσες. Γι' αυτό φεύγω πρώτος εγώ, πρέπει τρόπο να βρω να υπάρχω χωρίς εσένα. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει, δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Πιαγωγείο, τα πάντα. Έχεις πάει δηλαδή ποτέ εκεί πέρα τέτοιο? Ναι, αλλά... Σιγά σιγά ένας. Άμα μου κάνετε μουσική θα χορέψω, ρε, για να δεν μου κάνετε. Παιδιά, ο Χανιώτης. Παιδιά, ο Χανιώτης. Τσίτσι εδώ. Όχι, ρε. Έλα μωράκι μου, το στρώμα είναι καπιτονέ. Έλα μωράκι μου, γιατί αργείς να πεις το ναι. Κοίτα, τρέλα. Με 2 τσεκουριές κόψε φίλο. 3. Τι κάνει ο Μελέτα. Κοιτάξτε. Κοίτα εδώ, να του πέσει το μαγείο, έχει μείνει 5 κιλά. Έλα εδώ, ρε. Κοίτα πόσο έχει μείνει. Για σένα λιώνω, μάθε το, και έχεις κάνει λολό. Ό,τι με να κάνεις, κάνε το, δεν γίνεται αλλιώς. Μια γυναίκα κλαίει να σαν όλοι κλαίει. Έλα, πετάρα μου, τι το έχεις στο κορμί. Σπάς το για να σου πάρουμε άλλο, σπάς το. Αυτός είναι φεύγει. Δεν το χωρώ εσύ χωρώ. Δεν ξέρετε το τραγούδι. Δεν χόρεψε τώρα. Χόρεψε το. Γυναίκα κλαίει. Έλα. Δεν είμαι ο θήτης, αλλά ούτε και το θύμα. Μην τραγουδάς, σταμάτα. Έχω συνείδηση και βλέμμα καθαρό. Δεν σου ζητάω μια εκδρομή στην αγκαλιά σου. Εκεί λάβει. Ποιος το έλεγε πάλι αυτό το τραγούδι? Ποιος το έλεγε πάλι αυτό το τραγούδι? Ο Φετσό το έλεγε! Ναι, ο Φετσό! Εσύ! Για τα βγάλω. Έχασα το μαγιό. Με το σόφρακο είναι. Με το κολλές. Έχασε το μαγιό του.
με το string. Δες μου λίγο. Του φύγε το μαγιό. Του φύγε το μαγιό, ρε φίλε, δεν υπάρχει. Please take a photo of this. Raise a highlight on the game. Photo, please. Έξε έτσι. Έχεις κοινό. Τι θα το κάνουμε, τι? Δεν έμαθε ποτέ της να πονά και σε πληγώνει. Ας την να λέει, ας την να λέει, εκείνη μόνο ξέρει και μέσα της τα κλαίει. Ας την να λέει. Παλιάρα, ο εξολοθρευτής! Ο εξολοθρευτής Παλιάρα! Έλα σου πω την κίνηση. Πατή! Τι πατή! No mercy! Είμαι εδώ και είμαι ο σφάχτης της καρύδας. Ανοίγω καρύδες, δεν σταματάω να χώνω ρήμες. Αναστατώνω όταν το τσεκούρι μου σηκώνω όνο. Στο κορίτσι μόνο αφιερώνω, λιώνω. Ανοίγω, σκίζω, θρηματίζω την καρύδα για σένα διαμελίζω. Χαμογέλα μου λίγο και στη χαρίζω ίζο. Περίμενε! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Μη με ρωτήσεις το γιατί, καρύδα είσαι η μόνη επιλογή. Δεν ξέρω γιατί σ' αγαπώ τόσο πολύ. Το τραγούδι μου στον Άγιο Δομήνικο μέρα και νύχτα αντυχεί. Μην περιμένεις στο μενού κάποια αλλαγή. Ψητή, βραστή, τηγανιτή, φλαμπέ, έτσι μαρέ και πάμε πάλι απ' την αρχή. Ο σφαχτής της καρύδας. Spalyaras is very famous in Greece. He is Greek Casanova. Spalyaras, I'm giving information about you, of course. Yeah, thank you, Mr. Hadji. I have to introduce you to my friends. The number of girls. Yeah. Would you like to say something, Spalyaras? Hello to the girls. That explains everything, okay? Στην πίστα, μόνο οι αγγέλοι. Σπαλιάρα, πού είσαι, ρε? Άιντε. Έλα, δεν κοιμηθούμε όλοι εδώ σήμερα. Είμαστε, μην κοιμηθεί κανένα. Τι να κάνουμε? Να κάνουμε καλά στο μάτι. Οι άλλοι μου. Έχουν απλώς μπρούμητα, ανάσκερα, Μπρούμητα που κλείεται, δεν γίνεται. Πλάκα κάνω. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Ωραία φίλε, την αμόλυση. Έλα Τάνο, άνοιξε την καρδιά. Θα κάνουν τα ξύπνα και δεν θα πάμε πια. Μαμά στείλε παστίτσια. Ζει το όνειρό του, ρε. Τι φλανάκι, γιατί δεν κάθεται στη μέση όμως. Κάνει κάτι λάθος. Δεν κάθεται στη μέση. Αυτό είναι το λάθος. Μάλλον σε φοβάται. Μάλλον δεν ξέρει. Ορέστη! Δεν περπατάς, πετάς. Θέλω να ξεκινήσουμε το σημερινό παιχνίδι με το έλα μωράκι από τον Κώστα. Όλη ησυχία. Θα ήθελα όλοι μαζί να το πούμε. Όχι, μόνος σου. Κώστα μου. Δεν το λέω. Έλα ρε Κώστα, τώρα περιμένουν οι φανς. 3, 2, εκεί από εκεί που είσαι. Με το χέρι τσέπη ήμουνα. Ναι, με το χέρι τσέπη. Έλα μωράκι, δεν μπορώ. Θα το πω στους φανς μόνο αυτό.
Κοκκινάκης, θεός. Ο Κοκκινάκης ήταν πραγματική αποκάλυψη. Ναι. Εγώ έχω πει στο παιδί, δεν τον ξέρεις προσωπικά. Τον ξέρω προσωπικά, αλλά δεν τον ξέρω για άλλη μια φορά πολύ. Τον ξέρω πιο πολύ από κοινούς γνωστούς που έχουμε. Και ξέρω ότι είναι ένας πάρα πολύ αστείος άνθρωπος, δηλαδή πάρα πολύ χιούμορο. Μου το λέγανε και εμένα αυτό, αλλά εγώ δεν μπορούσα να το αντιληφθώ αυτό το πράγμα. Διότι εγώ τον έβλεπα, επειδή είχαμε βρεθεί σε κάνα δυο κοινωνικά γεγονότα. Ναι. Είχαμε συστηθεί, αλλά μετά που τον έβλεπα ξέρω στο γυμναστήριο, αμέσως. Ξέρεις, εγώ δεν μας άφησα αυτά. Έπαιρνα το βλέμμα μου από πάνω το πότε τον έβλεπα, γιατί τον φοβόμουν. Γιατί ήταν λίγο επιβλητικός, λίγο. Νόμιζα λίγο μόνιμα θυμωμένος. Και νόμιζα ότι δεν με συμπαθεί, δεν με αναγνωρίζει, δεν θέλει να μου μιλήσει. Νομίζω ότι απλά είναι χαμηλών τόνων πολύ. Αλλά είναι έτσι τελικά. Και είναι πολύ αστείος. Και εμένα αυτό το χιούμορ που και μέσα τώρα που είδα και αυτό το βίντεο, βλέπεις πολλές φορές ο Κώστας χωρίς. Μια ατάκα θα πετάξει. Ένα μικρό σχολιάκι. Και είναι πραγματικά θεός. Και τα πετάει έτσι όπως τα πετάει. Δεν καταλαβαίνει. Ξέρεις, άμα δεν έχεις χειλήσει λίγο αίσθηση στο χιούμορ. Ναι, μπορεί να μην το πιάσει καν. Είναι πολύ αστείο αυτό. Πέρα από τις αστείες όμως στιγμές που είδαμε και που υπήρξαν κι άλλες βέβαια πολλές μέσα στο παιχνίδι, εσύ ως τηλεθεάτρια νιώθες να βλέπεις πράγματα που μερικές φορές να σε είχαν βγάλει εκτός εαυτού, δηλαδή να σε είχαν εκνευρίσει είτε πρόσωπα είτε γεγονότα. Καταστάσεις μεταξύ των προσώπων, ας πούμε. Εσύ, Ελεονόρα, να σου πω κάτι, να με βγάλουν εκτός εαυτού, να με εκνευρίσουν, όχι. Δηλαδή, δεν έχεις φανατιστεί κοινώς. Είναι ένα παιχνίδι, το βλέπω, ναι, χαίρομαι τα αγωνίσματα. Μπορεί την ώρα που το βλέπω να σχολιάσω λίγο, τώρα τι πέταξε ο ένας, τι πέταξε η άλλη, αλλά μέχρι εκεί δεν νομίζω ότι είναι κάτι, τουλάχιστον για μένα, που θα με έβαζε διαδικασία τώρα να εκνευριστώ και να βγω από τα ρούχα μου και όλα αυτά. Παρακολουθείς Twitter, δηλαδή tweetάρεις όταν βλέπεις το παιχνίδι. Έχεις καταλάβει τι κλίμα επικρατεί? Όχι, δεν tweetάρω. Έχω καταλάβει τι κλίμα επικρατεί και σου είπα, εγώ είμαι πολύ κατά όλων των ακραίων συμπεριφορών τέτοιου τύπου. Καταλαβαίνω βέβαια ότι όταν έχεις ένα τηλεοπτικό προϊόν το οποίο κάνει 70% τηλεθέαση, είναι απόλυτα φυσιολογικό ότι θα ακολουθήσουν και όλο το υπόλοιπο. Αλλά να μην ξεχνάμε ότι είναι ένα παιχνίδι. Μου ανοιγοκλίνεις το ακουστικό γιατί πρέπει να πω διαφημίσεις. Μου λες break, αλλά. Ας σε βασανίζουν όταν είναι να πας σε διαφημίσεις. Δεν έχουμε μια μικρή πίεση, αλλά μια πολύ διακριτική πίεση. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν την ακούω τελευταία. Γιατί είναι ένα θέμα. Έχει μείνει άφωνη με όλα αυτά που λέμε. Ακούω ένα μέσα στα αυτή μου και καταλαβαίνω ότι πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Εντάξει, break. Διαφημίσεις. Πιούμε και λίγο νερό μας έχετε εδώ πέρα στη δίψα. Κάποιος μας έχει βάλει στο στόχαστρο. Ξεκίνησε από την τορέτα, παραλίγο να την ξεκάνει και ήθελα να πω στη γιαγιά του μισθοφόρου να ξεκινήσει το ξεμάτι. Έχω στείλει εδώ η μάνα μου, κάνει δουλειά. Κάνει δουλίτσα. Πώς είσαι βαφτισμένη? Θεοδόρα. Θεοδόρα, λοιπόν, γιαγιά μισθοφόρου, να ξέρεις. Αχ, γιαγιά μισθοφόρου. Θεοδόρα και Ελεονόρα. Χαίρομαι πολύ, γιαγιά μισθοφόρου, να είστε καλά. Φτάσαμε στο τέλος. Μα πόσο πέρασε η ώρα τόσο γρήγορα, άμα περνάς ευχάριστα. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια στο παζάρι, το οποίο θα φτάσει, είπαμε, μέχρι και εκεί, αρχές Ιουλίου. Ναι, εκεί, κάπως εκεί θα πάμε. Οπότε τώρα εσείς θα δείτε ροντέο και 7 η ώρα θα δείτε κάνει παζάρι. Κάνει τα παζάρια στην τορέτα, να κάνουμε κι εμείς εδώ τα δικά μας. Εγώ δεν διαπραγματεύομαι τίποτα, δεν παζαρεύω κάτι μαζί σας. Δευτέρα θα είμαστε εδώ στις 4 η ώρα. Ελπίζω να είσαστε κι εσείς, να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο και μην ξεχνάτε ότι την Κυριακή έχουμε ολόφρεσκο νέο επεισόδιο Survivor και μάλιστα θα είναι η πρώτη φορά που θα δούμε και νυχτερινό διαγώνισμα, λέω. Νυχτερινό αγώνισμα. Μην το χάσετε γιατί θα έχουμε πολλά να πούμε και από Δευτέρα. Οπότε. Και σε σένα, κορίτσι μου. Σκόρτα στα μάτια μας, όπως έλεγε, να μου λέει η γιαγιά μου να λέω πάντα. Σκόρτα στα μάτια σας και να στο. Μπιπ. Γεια σας. Γεια.